παιχνίδι των ερωτήσεων. Έχουμε μάθημα. Αν η Miss Colette ανακαλύψει ότι παίζουμε, θα μας αποβάλει. Ηρέμησε. Εδώ δεν θα μας βρει. Είναι το μόνο σημείο που δεν έχει κάμερες. Να παίξουμε θάρρος ή αλήθεια. Lady, ποια είναι η κολλητή σου? Γιατί δεν μπορούμε να είμαστε φίλες όπως παλιά? Μην ανησυχείς για αυτές. Εγώ θα είμαι η κολλητή σου για πάντα. Και τώρα θα αρχίσει η κατάταξη στους κοιτώνες. Μακάρι να είμαστε μαζί, μακάρι, μακάρι. Τρίμι και Φίμπι. Κοιτώνας νούμερο 2. Έλα, Ντέζι, Στέλλα και Κρίσταλ. Εντάξει. Κοιτώνας νούμερο 1. Λέιντι, Λάλα και Κόνι. Νομίζω... η Κόνι! Ναι! Κολλητές για πάντα! Σειρά μου. Τζένα, τι σε τρομάζει πιο πολύ? Τι είναι αυτή η σκιά? Η μαθήτρια φάντασμα! Το κρεβάτι έτρεμε. Πράγματα πετούσαν. Αραχνοϊστή. Τρόμαξα πάρα πολύ. Φαντάσματα. Κορίτσια, είναι ώρα για μάθημα. Πού είσαστε? Τι ακούστηκε? Μάλλον ήταν η Miss Colette. Λοιπόν, δεν είναι η πρώτη φορά που κάνουμε αταξία. Έτσι δεν είναι? Είναι ώρα για ύπνο και να θυμάστε ότι απαγορεύονται τα πάρτι. Θα κάθομαι εδώ και θα παρακολουθώ. Νιάμ, φαίνονται τέλεια, Κόνι. Δεν ξέρω αν θέλω να δοκιμάσω με τη σοκολάτα ή με τη φράουλα. Αυτό. Για να ζωντανέψω λιγάκι το πάρτι. Χαμόγελο! Χορέψτε, γελάστε, τραγουδίστε. Το πάρτι δεν σταματά. Τι? Δεν με πήρε ο ύπνος! Δεν με πήρε ο ύπνος! Τι σκαρώνετε? Να, σας φέραμε ένα μαξιλάρι για να κοιμόσαστε πιο άνετα. Α, ευχαριστώ. Τι δικαιολογία να βρω τώρα για την τάξη της ρομποτικής? Και αν... εδώ είμαι. Έχει κόκκινες και πράσινες κουκίδες στο πρόσωπό της. Όχι. Αυτό είναι σύμπτωμα του άγριου πυρετού. Κρίσταλ, είσαι εντάξει? Είναι ο άγριος πυρετός. Όχι. Κόλλησαν όλοι τον άγριο πυρετό του δάσους. Πρέπει να φύγω πριν να είναι αργά. Εντάξει, Ντέζι, και σένα? Από πότε σου αρέσει ο Σακ? Εγώ... είμαι η Ντέζι. Ναι, χάρηκα πολύ. Είμαι ο Σακ. Λοιπόν, τα λέμε στην τάξη. Οπωσδήποτε τα λέμε στην τάξη. Λοιπόν, να πηγαίνω κι εγώ. Γεια! Λοιπόν, Σακ, θα ήθελες να βγεις μαζί μου για παγωτό? Ούψ. Το πρώτο που πρέπει να μάθεις για να τραγουδάς είναι οι κλίμακες. Λα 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 λα. Λα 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 λα. Τι κάνετε? Είναι η παράδοση. Πρέπει να σας φιλήσω. Αχα. Μα δεν μου αρέσει ο Σακ. Ψεύτρα! Πρέπει να παίξεις θάρρος. Φάε 4 μπισκότα ταυτόχρονα και πες Σακ. Σακ. Σας τσάκωσα. Μα πού έχουν πάει? Ριμ, θέλει να παίξει κι αυτός. Ο Ριμ και η Τρίμ είναι αχώριστοι. Ριμ! Ουάου! Φαίνεσαι απίθανος! Ριμ! Ω, καημενούλη. Κάποιος πρέπει να έχει όρεξη για παιχνίδια σήμερα. Μη φοβάσαι, Ριμ. Κάποιο τρόπο θα βρούμε εμείς. Τα καταφέραμε, Ριμ. Τα λέμε σύντομα. We must protect each other. You gotta hide from people that are mean. Και Σάνον, είναι η σειρά σου. Περνούσες καλά όταν μας ενοχλούσες? Εγώ ποτέ δεν ήθελα να ενοχλήσω. Ένα πάρτι, Να η ευκαιρία μου. Θα φροντίσω να είναι σκέτη καταστροφή. Θα κυριαρχήσει το σκοτάδι. Το βρήκα. Θα ξυπνήσω τη Miss Colette και θα τους αποβάλει όλους εξαιτίας του πάρτι. Εσύ! Όποια κι αν είσαι, μπορείς να χαλάσεις το πάρτι μας, αλλά ποτέ δεν θα χαλάσεις τη φιλία μας. Δεν έχει σημασία τι θα συμβεί, θα είμαστε πάντα μαζί. Αυτό το φως! Όχι! Θα ξαναγυρίσω! Πρέπει να παίξεις θάρρος. Πρέπει να φιλήσεις ένα τζέλι. Ξέρω ότι τα πηγαίνετε πολύ καλά.
Τι? Όχι, δεν θα μου χαλάσετε το σχέδιο. Επιτέλους ξεφορτώθηκα αυτά τα τζέλις. Η φωτογραφία! Γυρίστε πίσω! Εντάξει, Σίδνεϊ, σειρά σου. Ποια πιστεύεις ότι χορεύει καλύτερα, εσύ ή η Σάνον? Η αλήθεια είναι ότι εγώ πάντα σε θαύμαζα. Δες, αυτό που σου φαίνεται? Wow, εννοώ, μόνο αυτό μπορείς να κάνεις. Wow, είσαι απίθανη. Νιώθω ωραία που είμαστε φίλες. Η αλήθεια είναι ότι έχουμε περάσει ωραία. There's no way to beat us. We're all you're afraid of. Now we're gonna catch our friends. We're not gonna hide. The circle's gonna lose. Just shadow, you're breaking the rules. Our friendship's stronger than all that you do. Shades of the way come to you. Leaving. You know the sky's the limit. It is time to dream. It is time to dance. And we always will be truly, truly friends. Truly, truly friends. Truly, truly friends. It's Christmas time, so we're all together. Let's have some fun. It doesn't matter where we are, as long as we can be with each other. Because we know that it is Christmas time. We can share our joy. Celebration time with all your friends. You know that this is a different Christmas. Ό,τι και να προκύψει, εμείς θα το ξεπεράσουμε. Είμαστε Πολιτές για πάντα! Αχα! Σας τσάκωσα!